ποιο είναι μετά? Μοβάτο. Τα κάτς, ρολόγια κάτς, τα ξέρεις? Ναι, μα καλά είναι, μετά είναι ο νομός, είναι πολλά ρολόγια. Τα κάτς. Είναι ωραία ρολόγια, δεν θα το δεις. Τα κάτς είναι ωραία ρολόγια δηλαδή. Δουλεύω σε ρολόγια. Ευχαριστούμε πολύ, Μιχάλη. Τίποτε. Θα σε βάλει στο ίντερνετ τώρα αυτός. Μα να παίξει και λίγο λίρα, παίξει και λίγο λίρα. Ακούγεται, έχει ήχο αυτή. Αμέ. Ατραπέδια. Ξέρεις, Σκληρά η τύχη με χτυπά, σκληρά η τύχη με χτυπά. Αυτά είναι, Μιχάλη, αρχηγός. Σκληρά η τύχη με χτυπά, χωρίς εγώ να φταίω. Κάτες αμάν χωρίς εγώ να φταίω. Μου πήρε η μοίρα τη χαρά, μου πήρε η μοίρα τη χαρά. Μου πήρε η μοίρα τη χαρά και την αγάπη που είχα. Άντες αμάν και την αγάπη που είχα. Γι' αυτό μου πρέπει να φορώ, γι' αυτό μου πρέπει να φορώ. Γι' αυτό μου πρέπει να φορώ πάντα τα μαύρα ρούχα. Άντες αμάν πάντα τα μαύρα ρούχα. Αυτός, Μιχάλη, μπράβο, ρε Μιχάλη, έλα. Ωραίο, μπράβο, Μιχάλη. Βραγιό, βγες από το πλάνο. Γέμισα στο πλάνο, yes, είσαι πλακός, πώς θα πες. Αυτά είναι, φίλε, αυτά είναι.
καρδιά μου κομμάτιαζουν, την καρδιά μου κομμάτιαζουν, αλλά χέρια σε αγκαλιάζουν. Έφυγες και σβήσανε όλα τα όνειρά μου, που ήσουν στον κόσμο μοναδική χαρά μου, που ήσουν στον κόσμο μοναδική χαρά μου. Πάμε ρε παπαρά. Πάμε ρε μαλάκα. Αλλά Μιχάλη μετά μάθεις αυτά, κλείσεις τα φώτα και βγάλεις το φίλιο, εντάξει. Για χορέψε, χορέψε. Θα σταματήσει μετά. Κοντά σου μόνο, μόνο κοντά σου τη χαρά. Μόνο κοντά σου τη χαρά, έχει η καρδιά μου νιώσει. Πάνω σαν πόδα, έχει η καρδιά μου νιώσει. Τα ντοκουμέντα. Μιχάλη, έλα γιατί έχει φαΐ εδώ. Να ξεκουραστείς λίγο. Ωραίο σαλάμι, παστρουμάς και ψωμί. Αυτό είναι καλό. Θες και λίγο λαδάκι να σου βάλω. Καλώς από βρεθώ. Να σου πάει και λίγο λάδι. Όχι, όχι. Εντάξει. Κάτι άλλο. Μιχάλη, είσαι πολύ καλός, πολύ καλός. Το ξέρει. Μα πάρ' του λίγο το όργανο να φάει εδώ. Κώστα, πάρ' τη λίρα. Να φάει. Αυτό θες εκεί πέρα, εντάξει. Όταν κρατήκα. Έλα. Πότε θα κρατήκα. Θα δούμε τώρα. Αύριο πάλι. Πρώτα ο Θεός. Θα ξαναδούμε, ναι. Είπαμε δώσε πούστης. Άμα αναλάβεις κανένα νοσοκομείο, θα τον πάρεις χέρι. Να δέρνεις οι κακούς ανθρώπους. Να δέρνεις οι κακούς. Αυτός είναι ο αδερφός σου. Ναι, αδέρφια μας.